Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο των The Upgrade, είμαι ο Πάνος. Λοιπόν, σήμερα μετά από καιρό μάζεσα κάποιες ερωτήσεις που είχατε κάνει σε προηγούμενα βίντεο που μου έχετε στείλει σε μήνυμα προσωπικά κτλ. Και έχω ετοιμάσει ένα Q&A να σας απαντήσω κάποιες ερωτήσεις που μου έχετε κάνει γενικά στο κανάλι. Οπότε πάμε να τις δούμε μία-μία, να μάθετε κάποια παραπάνω πράγματα για μένα, ίσως. Και γενικά να απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Πρώτη ερώτηση. Ποιο ήταν το πρώτο σου αμάξι? Έχω κάνει συγκεκριμένα βίντεο με το πρώτο μου αυτοκίνητο, το οποίο ήταν ένα Colt CZ3, το οποίο ήταν κόκκινο, σαν για αυτό. Ήταν ακριβώς το ίδιο χρώμα και γενικά έχω βάλει συγκεκριμένα βίντεο που είναι, το βάλω κάπου εδώ, να πάνε να το δεις ακριβώς. Εκείνο τον καιρό ουσιαστικά που ψάχνω να πάρω το αυτοκίνητο το συγκεκριμένο, ήμουν ανάμεσα σε αυτό, το οποίο το είχε ο αδερφός μου πριν, το Colt CZ3, ήμουνα στο Swift και στο Ibiza. Το Swift όμως το απλό, και τελικά αποφάσισαμε να πάρω το συγκεκριμένο και ο αδερφός μου να πάρει κάτι άλλο, οπότε πήρε αυτό, πολύ ευχαριστημένος, γι' αυτό κιόλας μετά πήγα στο CZT, πολύ ευχαριστημένος αυτοκίνητο, πολύ ωραίο. Άμα δεις και στο βίντεο το είχα κάνει αρκετά, είχα βάλει αρκετά πράγματα πάνω, οπότε είχε έρθει σε ένα σημείο που μου άρεσε πάρα πολύ. Απλά κάποια στιγμή κουράστηκα και ήθελα να αλλάξω, και εφόσον ήθελα να αλλάξω, ήθελα να πάω σε κάτι πιο γρήγορο. Και σαν πιο γρήγορη επιλογή ήταν αυτό, ήξερα το αυτοκίνητο πώς ήταν, ήξερα γενικά τα προβλήματά τους κτλ. Γιατί ήμουν μέσα στο club και όλα αυτά που ασχολούμαι με τα Colt, οπότε ήξερα πάνω κάτω τι να περιμένω. Το μόνο κακό είναι ότι δεν κάνει τεράστια διαφορά σαν εσωτερικό κτλ. Γιατί μπαίνει ουσιαστικά πάλι στο ίδιο αυτοκίνητο και εξωτερικά εμφανισιακά ήταν μικρές διαφορές, δηλαδή είναι ο προφυλακτήρας και τα πλάγια τα μαρσπιέ, άρα το είχα και πριν. Οπότε δεν είχε τεράστιες διαφορές εμφανισιακά και πρακτικά μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Οπότε τεράστια διαφορά δεν έκανα. Έκανα πιο πολύ τεράστια διαφορά στο θέμα το οδηγικό και το θέμα του μοτέρ, που εντάξει είναι σε ένα άλλο αυτοκίνητο. Οπότε για μένα άξιζε full. Πραγματικά δεν έχω μετανιώσει τη στιγμή την επιλογή μου. Οπότε αν τύχαινε ξανά, θα ξανάπαινα πάλι το ίδιο. Μία ερώτηση που με ρωτάτε αρκετή είναι πώς και αν έχεις κάνει το Colt πρώτο στάδιο. Λοιπόν, τι γίνεται. Αρχικά ξεκίνησα πρώτα, όπως έχω πει και σε άλλα βίντεο νομίζω, ξεκίνησα να φτιάξω λίγο το αμάξι οδηγικά, να έρθει πιο πολύ στα δικά μου standards. Δηλαδή, τα προβλήματα δικά μου δεν ήταν πιο πολύ στον γκάζι, γιατί σαν γκάζι από το CZ3 που είχε ουσιαστικά 95 άλογα σε αυτό που ήταν 150, ήταν αρκετή μεγάλη διαφορά οδηγικά. Οπότε αυτό που ήθελα πιο πολύ ήταν να είναι πιο ωραίο το αυτοκίνητο σαν στρίψιμο κτλ. Στο προηγούμενο είχα βάλει ανάρτηση, οπότε ήξερα πάνω κάτω πως είναι το κόλλημα ανάρτηση. Και όταν το οδήγησα αυτό πρώτη φορά απογοητεύτηκα full, γιατί ήταν τελείως χάλια η μαμά ανάρτηση, και από τα χιλιόμετρα και γενικά η ανάρτηση δεν ήταν το καλό σημείο του Colt, οπότε ψιλοαπογοητεύτηκα στην αρχή. Αλλά μετά το έφτιαξα, δηλαδή πήρα την αντιστρεπτική πρώτα πίσω, έκανε κάτι στο αυτοκίνητο, το έφερε λίγο να είναι πιο στιβαρό κτλ. Και μετά έβαλα και την άρτηση, οπότε φτιάχτηκαν. Οπότε το πρώτο σημείο όταν ξεκίνησα να πάρω το αυτοκίνητο, δεν πήγα σε βελτιώσεις μοτέρ, πήγα απευθείας σε βελτιώσεις οδηγικές, οδηγικής συμπεριφοράς. Και μετά τα μικρά αυτά που ήταν τα που έχω πει ξανά, το χάπι και τα λοιπά, που είναι ουσιαστικά τα πιο οικονομικά και δεν χρειάζεται κανένα λεφτά για να μπουν για αυτό το πράγμα. Ήταν δηλαδή τα πιο οικονομικά πράγματα που μπορούσα να βάλω για να πάει το αυτοκίνητο ελάχιστα πιο γρήγορα. Ο σκοπός ήταν να βάλω το πρόγραμμα, δηλαδή όταν είχα φτιάξει τη λίστα, άρχισε και πήγαινε όλο πιο πίσω, γιατί δεν γινότανε. Μετά έσκασε ο προφυλακτήρας, δηλαδή βγήκε μια ευκαιρία για τον προφυλακτήρα τον πίσω που είναι του Ράλιαρτ. Πήρε τον προφυλακτήρα. Μετά έψαχνα να βρω τα φανάρια αυτά, βρήκα τα φανάρια αυτά. Οπότε πήγαινε συνέχεια πίσω. Και μετά, σαν σκέψη, τι είχα. Έλεγα τώρα να πάω να βάλω ένα πρόγραμμα όπως είναι το αυτοκίνητο τώρα, γιατί έβαλα την εξάπλωση ουσιαστικά την ολόσωμη. Μετά θα μπορούσα να βάλω ένα πρόγραμμα. Και νομίζω ότι βάσει αυτά που φοράω τώρα, με πρόγραμμα βγάζουν γύρω στα 193 ρόδα, νομίζω. Κάπου εκεί 190, κάπου εκεί βγάζουν ρόδα, υπολογίστε. Οπότε θα μπορούσα να πάω σε κάτι τέτοιο για να ήμουν πιο πάνω, γιατί τώρα είμαι γύρω στα 190 στρόφαλο. Οπότε θα μπορούσα να πάω κάπου εκεί, θα μπορούσα να το κάνω έτσι. Αλλά η σκέψη μου ήταν ότι γιατί να μην βάλω πρώτα cooler, να αλλάξω π.χ. κάποια άλλα πράγματα και να πάω full πρωτοστάδιο με όλα τα απαραίτητα, δηλαδή να είχα αλλάξει και back, να είχα βάλει και μια καλύτερη τρόμπα βενζίνης, δηλαδή οπότε να τα είχα κάνει όλα.
Και με αυτή τη λογική πήγαινε πίσω. Τελικά δεν μπήκε ποτέ και δεν μπήκαν ούτε τα προηγούμενα πράγματα. Γιατί έβαλα κάποιες άλλες προτεραιότητες και γενικά βγήκαν και άλλα προβλήματα στο αυτοκίνητο, όπως οι αναρτήσεις που έχετε δει, τις έχω αλλάξει 45.000 φορές. Οπότε δημιουργήθηκαν όλα αυτά τα προβλήματα και πέφτανε πίσω και τελικά δεν έγινε ποτέ. Τώρα, αν έχω σκοπό να το κάνω πρώτο στάδιο, κοιτάξτε, γενικά δεν μπορώ να πω ότι είμαι ευχαριστημένος από τον γκάζ του αυτοκινήτου. Σίγουρα θα ήθελα περισσότερο και σίγουρα θα ήθελα γενικά να είναι πιο safe το αυτοκίνητο, γιατί αυτή τη στιγμή δεν είναι safe, είναι ότι να είναι τα μείγματα κτλ. Δεν ξέρω τι παίζει. Μία πάει έτσι, μία πάει αλλιώς. Κατά την άλλωση αρχίζει και ανεβαίνει σιγά σιγά, γιατί το αυτοκίνητο δεν ξέρει πώς πηγαίνει. Πρέπει να γίνει ένας προγραμματισμός για να μπορέσει να μου σώσει και λίγο αυτό. Οπότε θα μου ρίχνει και λίγο παρακάτω την κατανάλωση και θα μου δίνει και παραπάνω γκάζι. Οπότε θεωρώ ότι ήταν σωστό να μπει ένα πρόγραμμα. Απλά και πάλι με τη λογική ότι θέλω να βάλω πρώτα τα άλλα και μετά να μπει το πρόγραμμα να τα έχω όλα μαζί. Οπότε ναι, σαν σκέψη υπάρχει να μπει πρόγραμμα. Τώρα θα μπει φέτος, λίγο δύσκολο. Δύσκολο. Τι θα έπαιρνες τώρα αν πουλάγες το Colt? Λοιπόν, παιδιά, υπήρχε μια σκέψη πριν 2-3 χρόνια. Όταν αρχίσει και έγινε η κρίση λίγο αυτά με τα θέματα με τα 2.000 κυβικά που μπήκαν τα τέλη και όλα αυτά, αρχίσαν, πέσαν πολλά αυτοκίνητα καλά σε πολύ καλές τιμές και τότε ήμουνα πραγματικά σε σκέψη να δώσω αυτό και να πάρω κάτι σε 2.000 κυβικά. Κοίταγα τα EP3, τα Civic, που απ' τη μία πιο καλό αυτοκίνητο λόγω ότι είναι πιο μεγάλη κατηγορία, καλύτερο πάτημα κτλ. Σαν γκάζι δεν θα είχα μεγάλη διαφορά, απλά είναι το VTEC και όλα αυτά που είναι άλλη φάση. Οπότε είχα αυτή τη σκέψη ή αυτό ή κοίταγα τις 2.000. Μου είχε κολλήσει πολύ καιρό να πάρω ένα 2.000. Τη συγκεκριμένη περίπτωση πραγματικά το έχω μετανιώσει 10 φορές που δεν το έκανα τότε. Τότε που τα κοίταγα παίζανε από 6 μέχρι 8 χιλιάρικα. Και καλά, όχι τελείως μάπα, καλά. Δηλαδή μπορούσε να πάρει ένα που ήταν σε μέτρια κατάσταση, το έπαιρνε και τώρα μιλάμε για εποχή 2018-2017, κάπου εκεί και πιο πριν μπορεί. Που δεν είναι τόσο παλιά, ούτε τόσα χιλιόμετρα είχαν, ούτε τίποτα. Και τώρα έχετε δει με αυτές τις τιμές των 2.000 που έχουν φτάσει. Οπότε τώρα πλέον είναι απλησίαστα, εκτός και αν πάρει κάποιο πολύ κακό και το φτιάξει εσύ. Ναι, και τότε δεν το πήρα τελικά, γιατί σκεφτόμουν ότι είναι δίπορτο, ότι είναι διθέσιο, ότι δεν θα βολεύει, ότι θα είναι 2.000 κυβικά, οπότε θα καίει πολύ, μετά λέγα τα τέλη, και τώρα πήγε το άλλο και τελικά δεν πήρα. Οπότε τώρα αν το πούλαγα, νομίζω ότι θα έπαιρνα EP3. Και 2.000 μπορεί, αλλά το 2.000 νομίζω ότι τώρα πλέον δηλαδή να βρεις είναι λίγο δύσκολο καλό, αν και η EP3 που ψάχνα πάλι είναι λίγο δύσκολο. Το σκέφτομαι γενικά, είμαι σε μια σκέψη για κάτι τέτοιο, θα δείξει, θα δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα και θα δούμε. Λοιπόν, πώς ξεκίνησες το κανάλι? Το κανάλι ουσιαστικά σαν ιδέα ξεκίνησε μέσα στην καραντίνα. Είχα πολύ χρόνο μέσα στην καραντίνα και είχα και πολλές σκέψεις. Γενικά είμαι έτσι σκέφτομαι και έτσι λειτουργώ. Έχω πολλές ιδέες, γενικά είμαι δημιουργικός τύπος κτλ. Είμαι και γραφίστας, οπότε το έχω το κομμάτι αυτό της γραφιστικής κτλ. Οπότε της δημιουργίας υπάρχει μέσα με το κομμάτι. Οπότε μπορώ να είχα ξεκινήσει να κάνω δηλαδή κάποια βίντεο, είχα κάνει κάποια κομματάκια μοντάζ. Τραβάγα πάντα βίντεο, να ξέρετε. Πάντα τραβάγα βίντεο στο αυτοκίνητο και το αυτοκίνητο απ' έξω και βόλτες κτλ. Είχα δοκιμάσει. Είχα μία DSLR που την έχω ακόμα, που είχα προσπαθήσει να βγάλω βίντεο από μέσα, δεν είχε πετύχει. Έβαζα το κινητό, το κόλλαγα πάνω στο κοντέρ κτλ. Οπότε είχα κάνει αρκετά και πριν. Συν ότι έβγαζα μια ζωή φωτογραφίες στο αυτοκίνητο. Έχω άπειρες φωτογραφίες στο αυτοκίνητο, πραγματικά άπειρες φωτογραφίες. Τραβάγα συνέχεια και σε αυτό και στο προηγούμενο. Παίζει να τραβάγα από 5-6 κάθε μέρα. Οπότε σιγά σιγά και στην αρχή όταν ξεκίνησε το κανάλι, αν υπάρχει κάποιος που είναι εδώ από τις αρχές, το πήγαινα ψηλό στο gaming, γιατί ήταν ψηλοτάση, έπαιζα κιόλας, παίζω ακόμα κιόλας παιχνίδια κτλ. Απλά αυτό που κατάλαβα σύντομα είναι ότι δεν τρελαίνομαι να παίζω γενικά παιχνίδια, μου αρέσουν κάποια συγκεκριμένα παιχνίδια, τα οποία δεν είναι τόσο trend και τα λοιπά, έτσι ώστε να μπορώ να το ευχαριστηθώ κι εγώ, αλλά να το ευχαριστηθεί κιόλας που βλέπει.
Γιατί σε αυτή τη δηλαδή εγώ έπαιζα Pro, παίζω Gran Turismo, παίζω Forza και τέτοια, το οποίο δεν είναι από τα παιχνίδια που τρελαίνει τον κόσμο σε οτιδήποτε. Και κάποια στιγμή κιόλας δεν μ' άρεσε. Και οπότε σιγά σιγά ξεκίνησα να τραβάω το αυτοκίνητο. Και εννοείται ότι κατάλαβα ότι αυτό που μου αρέσει ήταν το αυτοκίνητο. Και θα τράβαγα ούτως ή άλλως βίντεο. Και με αυτή την αφορμή έχω κάνει πολύ παραπάνω πράγματα από ό,τι θα έκανα, γιατί τραβάω το αυτοκίνητο το βίντεο, βάζω κάποια πράγματα που δεν θα έβαζα, κάνω κάποια βίντεο, π.χ. τώρα αυτό με τα αυτοκινητάκια, με το φορμουλάκι, αυτό που είδατε το χωμάτινο, π.χ. δεν το είχαμε κάνει ποτέ το βίντεο αυτό, δεν θα είχα ασχοληθεί τόσο πολύ. Οπότε όλο αυτό με το κανάλι γενικά με έχει βοηθήσει πιο πολύ να ασχοληθώ και με το αυτοκινητιστικό όλο το κομμάτι αυτό. Οπότε βρήκα αυτό που μου αρέσει, μου αρέσει όντως πάρα πολύ αυτό που κάνω. Με τα βίντεο και όλα αυτά, με τα αυτοκίνητα και τα λοιπά. Είναι πολύ ωραία φάση και ελπίζω πιο μετά να έχουμε ακόμα καλύτερα βίντεο και όλα αυτά. Ποιο είναι το αγαπημένο σου βίντεο μέχρι τώρα? Νομίζω το αγαπημένο μου βίντεο, και αυτό πέρασα καλύτερα, αν και στα περισσότερα βίντεο, να ξέρετε, περνάω πολύ καλά. Δηλαδή όλα είναι πολύ μπόμπα, γιατί και δεν μπορούν να πάρετε και την εικόνα ακριβώς αυτό που γίνεται. Τα βλέπετε μεν, βλέπετε στιγμιότυπα και τέτοια, αλλά είναι τελείως διαφορετική φάση όταν είσαι από κοντά. Νομίζω το καλύτερο μου βίντεο είναι με το ίδιο 2000. Ήταν όλο πολύ ωραίο και σαν φάση, δηλαδή που μπήκα στο αυτοκίνητο, κάναμε τη βόλτα, τα πλάνα, ήταν και το πρώτο αυτοκίνητο που κάναμε τόσο μεγάλο review, το οποίο νομίζω ήταν το Λεόν του Βλάση, και εκεί που πέρασε μια χαρά, εννοείται. Απλά νομίζω ότι το 2000 έχει μείνει παραπάνω και από το χέσιμο που ήμουν μέσα κτλ. Αλλά και γενικά ήταν ένα, βγήκε πολύ ωραίο σαν βίντεο, είχα ωραία πλάνα, δεν μας πήγαινε όλα καλά σε εκείνο το βίντεο, γιατί αν θα ακούσετε και όλα στο βίντεο συγκεκριμένα, μετά από κάποιο σημείο έφυγε το μικρόφωνο που είχαμε στην εξάτμιση και συνέχισε το μικρόφωνο που ήταν μέσα από την κάμερα, οπότε ήταν τελείως διαφορετικός ο ήχος. Κόπηκε δηλαδή ο ήχος αυτός. Αλλά δεν το καταλάβαμε, γιατί η κάμερα ουσιαστικά ήταν πίσω στο παπαγκάζ, οπότε το είδα μετά. Αλλά γενικά ναι, πιστεύω ότι το καλύτερο μου βίντεο που μου άρεσε εμένα περισσότερο από όλα ήταν αυτό. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Δεν είχαμε και πάρα πολλές, εντάξει, είναι και νωρίς ακόμα. Πάντως, αν θέλετε να με ρωτήσετε κάποια άλλα πράγματα, γράψτε από κάτω στα σχόλια και άλλες ερωτήσεις που θέλετε να μου κάνετε. Και σε επόμενο βίντεο, εννοείται, θα κάνουμε κάποια στιγμή και άλλο Q&A να απαντήσω και σε αυτές τις ερωτήσεις. Οπότε, αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε το βίντεο. Ίσως μάθετε κάποια πράγματα και για μένα, και σιγά σιγά θα μάθουμε και παραπάνω, θα τα ξαναπούμε κιόλας και άλλες φορές. Οπότε, αυτά. Γεια σας.